Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα σας δείξω μερικά επιρρήματα που πρέπει να ξέρετε για το επίπεδο Β1 μαζί με παραδείγματα. Ξεκινάμε λοιπόν! Αρχίζουμε με τα τοπικά επιρρήματα. Το πρώτο μας επιρρήμα είναι το νότια. Για παράδειγμα, λέμε η Ελλάδα βρίσκεται νότια. Μετά έχουμε το δυτικά. Για παράδειγμα, η Ιταλία είναι δυτικά της Ελλάδας. Ακολουθεί το βόρεια. Για παράδειγμα, θα πάμε βόρεια. Μετά έχουμε το ανατολικά. Για παράδειγμα, λέμε η Ισπανία είναι ανατολικά της Πορτογαλίας. Ακολουθεί το πλάι, όπως λέμε κάθισε πλάι μου, δηλαδή δίπλα. Μετά έχουμε το ψηλά. Για παράδειγμα λέμε κοίτα ψηλά, τι βλέπεις? Για παράδειγμα ψηλά στον ουρανό. Ακολουθεί το χαμηλά. Για παράδειγμα λέμε βλέπεις τι γίνεται εκεί χαμηλά στο πηγάδι, δηλαδή εκεί κάτω. Μετά έχουμε το κάπου. Για παράδειγμα, μάλλον πήγε κάπου βόλτα. Αν ρωτήσει κάποιος, πού είναι η Μαρία, δεν είναι εδώ? Εσείς μπορείτε να πείτε, μάλλον πήγε κάπου βόλτα. Ακολουθεί το παντού. Για παράδειγμα λέμε, έψαξα παντού, αλλά δεν το βρήκα. Μετά έχουμε το ανάμεσα. Όπως λέμε, ανάμεσα στην ταβέρνα και την τράπεζα υπάρχει ένα φαρμακείο. Μετά έχουμε το πουθενά. Όπως λέμε, πέρσι δεν πήγα διακοπές πουθενά. Και τώρα περνάμε στα χρονικά επιρρήματα. Αρχίζουμε με το κάποτε. Όπως λέμε, κάποτε θα μάθεις την αλήθεια. Μετά έχουμε το τότε, όπως λέμε, τότε έγινε και το ατύχημα. Δηλαδή, για παράδειγμα, όταν οδηγούσε μεθυσμένος, τότε έγινε και το ατύχημα. Ακολουθεί το πότε. Όπως λέμε, πότε μου αρέσει να πηγαίνω στο θέατρο, δηλαδή κάποιες φορές. Μετά έχουμε το άλλοτε. Για παράδειγμα, άλλοτε έλεγε αλήθεια και άλλοτε ψέματα. Δηλαδή τη μια έλεγε αλήθεια, την άλλη ψέματα. Ακολουθεί το κιόλας, όπως λέμε ήρθες κιόλας. Και επίσης έχουμε το πια. Όπως λέμε η Ελένη δεν μένει πια εδώ. Και τώρα περνάμε στα τροπικά επιρρήματα. Ξεκινάμε με το αλλιώς. Για παράδειγμα λέμε πρέπει να το κάνεις αλλιώς, δηλαδή διαφορετικά. Μετά έχουμε το ξαφνικά, όπως λέμε ενώ άκουγε μουσική ξαφνικά χτύπησε το κουδούνι. Και επίσης έχουμε το κάπως έτσι. Όπως λέμε θέλω να με κουρέψεις κάπως έτσι. Ενώ δείχνετε τη φωτογραφία, όπως θέλετε να είναι το κούρεμα, ή δείχνετε τα μαλλιά σας. Και τώρα περνάμε στα ποσοτικά επιρρήματα. Έχουμε το πάνω κάτω. Όπως λέμε, θέλω πάνω κάτω 2 κιλά ντομάτες. Και τέλος έχουμε τα βεβαιωτικά διστακτικά επιρρήματα. Ξεκινάμε με το σίγουρα. Για παράδειγμα, σίγουρα πρόσεξε το καινούριο της χθένισμα. Και επίσης έχουμε το μπορεί. Όπως λέμε, μπορεί να έχεις και δίκαιο. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να σας φάνηκαν χρήσιμα τα επιρρήματα. Μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης, μπορείτε να με βρείτε εδώ.
Να έχετε μία υπέροχη μέρα. Γεια σας!